Επίπλευση και βύθιση. Πάμε να διασκεδάσουμε με το νερό. Γεια σας μικροί μου φίλοι, είμαι η κυρία Χελώνα και βρίσκομαι στο βυθό της θάλασσας. Ξέρετε τι σημαίνει επίπλευση και βύθιση? Πάμε να το ανακαλύψουμε μαζί. Έχω βρει αυτά τα υλικά, πάμε να δούμε μαζί για το καθένα να επιπλέει ή βυθίζεται. Έχουμε μια πέτρα, τι λέτε, θα επιπλέει ή θα βυθιστεί? Η πέτρα βυθίστηκε. Έχουμε ένα φελό, τι λέτε, θα επιπλέει ή θα βυθιστεί? Ναι, ο φελός επιπλέει. Έχουμε ένα σφουγγάρι, τι λέτε, θα επιπλέει ή θα βυθιστεί? Ναι, το σφουγγάρι επιπλέει. Έχουμε ένα μεταλλικό κουταλάκι, τι λέτε, θα επιπλέει ή θα βυθιστεί? Το μεταλλικό κουταλάκι βυθίστηκε. Μπορείτε τώρα και εσείς να κάνετε ένα πείραμα με μία λεκάνη και νερό με τα υλικά που θα συλλέξετε. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθειά σας μικροί μου φίλοι, θα τα ξαναπούμε.